ρίξει καρδιά σαν το καζάνι, να κάτσω να συλλογιστώ το δάσκαλο το Γιάννη. Θεέ μου και δώσ' μου φώτιση, καρδιά σαν το καζάνι, να κάτσω να συλλογιστώ το δάσκαλο το Γιάννη. Κάθε λαμπρή και Κυριακή έβανε το καπέλο και του πρωτόπαπα λέγε το Μόσχοβο θα φέρω. Κάθε λαμπρή και Κυριακή έβανε το καπέλο και του πρωτόπαπα λέγε το Μόσχοβο θα φέρω. Να τα συνδράμει τα σφαγιά Τούρκους να ζυγόξου και για την κόκκινη μιλιά δρόμο να τον εδώσου. Να τα συνδράμει τα σφαγιά Τούρκους να ζυγόξου και για την κόκκινη μιλιά δρόμο να τον εδώσου. Μα λέγε κι ο πρωτόπαπας δάσκαλε τα λογιάζεις, θα τα σκλαβώσεις τα σφαγιά μ' αυτά που λογαριάζεις. Μα λέγε κι ο πρωτόπαπας δάσκαλοι τα λογιάζεις, θα τα σκλαβώσεις τα σφαγιά μ' αυτά που λογαριάζεις. Στο πενεμπλιό πρωτόπαπα μα εστεράγει πρώτα, εγώ θα πάω το σταυρό στο Χανιό την πόρτα. Στο πενεμπιό πρωτόπαπα μα ύστεραγει πρώτα, εγώ θα πάω το σταυρό στο Χανιό την πόρτα. Έχους οι άντρες τα σπακιά, άξιους και παλικάρια, να θαλασσώσουν την Τουρκιά, να την φάτα ψάρια. Έχους οι άντρες τα σπακιά, άξιους και παλικάρια, να θαλασσώσουν την Τουρκιά, να την φάτα ψάρια. Δείχνει του και τα γράμματα που είχε που της Ρωσίας, κι από το μπέι του Μοριά και μπέι της Βλαχίας. Δείχνει του και τα γράμματα που είχε που της Ρωσίας, κι από το μπέι του Μοριά και μπέι της Βλαχίας. Που μέσα και του λέγασι, δάσκαλε χαζιρεύου, καράβια από τη Μόσχοβια, κι ασκέρια θα κατέβου. Που μέσα εκεί του λέγασι, δάσκαλε χαζιρεύου, καράβια από τη Μόσχοβια, κι ασκέρια θα κατέβου. Γράφει σε όλα τα σφακιά για να πρεμαζοχτούσει, να τον δείξει γράμματα κι απείλω για να πούσει. Γράφει σε όλα τα σφακιά για να πρεμαζοχτούσει, να τον δείξει γράμματα κι απείλω για να πούσει. Κι αν η βουλώνει μια γραφή δεν πείτε στο Σουλτάνο, για να σηκώσει την Τουρκιά από την Κρήτη απάνω. Κι αν η βουλώνει μια γραφή μπέμπει στο Σουλτάνο, για να σηκώσει την Τουρκιά από την Κρήτη απάνω. Μα φτάξανε τα γράμματα του δάσκαλου του Γιάννη
την ώρα που ο βασιλιάς ζητώνε στο τιβάνι. Μα έφτασανε τα γράμματα του δάσκαλου του Γιάννη, την ώρα που ο βασιλιάς ήτονε στο τιβάνι. Ως τα ακούσε εξαγρύψε, τα γένια του τανίζει, αρμάδες να κινήσουσι, δε λόγος διορίζει. Ως τα ακούσε εξαγρύψε, τα γένια του τανίζει, αρμάδες να κινήσουσι, δε λόγο διορίζει. Ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Η εκδήλωσή μας θα κλείσει με πεντοζάλι, ο χορός του Δασκαλογιάννη. Ονομάστηκε πεντοζάλι, όχι πεντοζάλες, γιατί συμβολίζει τον πέμπτο ζάλο. Όπως υπόθηκε, θεωρούμενη πέμπτη κατά σειρά ελπίδα των κριτικών για